Σήμερα, παιδιά, θα παίξουμε Infinite Craft. Λοιπόν, Έχουμε τώρα θα στόχο προσπαθήσω να φτιάξω κάνουμε την Ελλάδα. Σκέφτηκα ότι άμα ενώσω την Ευρώπη με την Γη, μας έβαλε τη Γαλλία. Ωραία. Τώρα λοιπόν θα δοκιμάσω πολλά πράγματα με την Ευρώπη, μπας και βρούμε την Ελλάδα. Δεν είμαι σίγουρη πως δεν θα βρούμε την Ελλάδα, αλλά ας προσπαθήσουμε. Και νερό. Ωραία. Κέρας. Καλά πάει. Φτιάξαμε δικό μου δωλάκιο Γαλλία. Τέλος πάντων, δεν βγάζει νόημα. Και φωτιά. Φτιάξαμε την Ελλάδα, δεν το πιστεύω, παιδιά. Αυτό ήθελα να κάνουμε, να ενώσουμε τα πράγματα. Αφήστε αυτό. Να ενώσουμε διάφορα πράγματα και άμα ένωνες την Ευρώπη με τη φωτιά θα σου έβγαινε η Ελλάδα. Παιδιά, δεν το πιστεύω, είναι τέλειο. Οπότε λοιπόν, παιδιά, από Ελλάδα καταλήξαμε στην Ιαπωνία και καταφέραμε επιτέλους να φτιάξουμε την Ελλάδα. Οπότε κάντε όλοι subscribe και like τώρα. Άμα θέλετε, δεν σας πιέζω. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.